να δούμε και ένα στυλάκι της Parker. Αυτό νομίζω, αν θυμάμαι καλά, λέγεται Urban κάτι. Δεν θυμάμαι ούτε καν το όνομα. Έχει έτσι αυτό το ενδιαφέρον στο καπάκι, είναι και γεμάτος μελάνια. Έχει αυτό το ενδιαφέρον έτσι, χάραγμα στο καπάκι. Αν θυμάμαι καλά, η τιμή του ήταν γύρω στα 50 ευρώ κάπου. Είναι ανοξίδωτο ατσάλι. Εντάξει, Parker είναι. Ένα ωραίο στυλό. Έτσι και με αυτό το κλασικό σχήμα. Δεν ξέρω τι είναι, τορπιλοειδές. Παίρνει τα ανταλλακτικά, αυτό είναι rollerball. Έτσι να το πούμε και αυτό, δεν είναι ball point. Παίρνει αυτά τα rollerball ανταλλακτικά της Parker. Παίρνει μόνο αυτά. Δεν υπάρχει εναλλακτική επιλογή εδώ. Και να πούμε ότι αυτό ανάλογα και με τις πένες, έτσι, χρειαζόμαστε ένα καλό χαρτί. Ένα σχετικά καλό χαρτί, κάποιο Clairefontaine, Rhodia, Midori, κάτι τέτοιο. Γιατί στο χαρτί φωτοτυπικού, ας πούμε, ή στα φτηνιάρικα χαρτιά θα έχουμε θέμα. Δηλαδή θα περνάει το μελάνι από μέσα, θα έχουμε από κάτω σκιές, ας πούμε, και μάτωμα, δασουρώνει δηλαδή. Οπότε να το έχετε και αυτό υπόψη σας. Για τα rollerball, εκτός από κάποιες συγκεκριμένες εταιρείες, όπως η Kaweco, ας πούμε, αν πάρετε rollerball της Kaweco, τα οποία είναι ανταλλακτικά G2, δεν έχω εδώ μαζί μου αυτή τη στιγμή κάποιο τα έχω στο σιρτάρι μου πάνω. Αυτό το Parker λοιπόν Urban κάτι, δεν θυμάμαι τώρα πώς το λένε πραγματικά. Θεωρώ όμως ότι είναι και αυτό ένα ωραίο στυλό και έχω βέβαια Parker, έχω ένα συλλεκτικό πανάκριβο, το οποίο δεν φτιάχνεται πια, και αυτό το οποίο έχω είναι ένα Parker 75, το οποίο είχε φτιαχτεί μάλιστα τόσο παλιά που τα εργοστάσια της Parker ήταν ακόμα στην Ευρώπη, στην Αγγλία και στη Γαλλία, και χρησιμοποιώ κυρίως εκείνο το Parker. Βέβαια έχω και άλλα στυλό τα οποία είναι πολύ καλά και ακριβά, και αυτό δεν έχει πια θέση στη συλλογή, δηλαδή δεν το χρησιμοποιώ ποτέ. Θεωρώ όμως ότι είναι ένα ωραίο στυλάκι για κάποιον ο οποίος έτσι θέλει κάτι καλό για πρώτη φορά. Το σχέδιο είναι ωραίο. Βέβαια πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι για ένα rollerball, για οποιοδήποτε rollerball, εγώ δεν θα το έπαιρνα για να γράφω σε κακό χαρτί. Δεν θα ικανοποιηθείτε από αυτό που θα έχετε, δηλαδή θα γράφετε και θα βγαίνει και στην από κάτω σελίδα. Εάν έχετε κάποιο σημειωματάριο το οποίο χρησιμοποιείτε, και σε αυτή την περίπτωση θα σας έλεγα να πάρετε ballpoint ή κάποια πένα η οποία να είναι με extra fine μύτη, γιατί ό,τι αφήνει πολύ μελάνι, και ειδικά αυτά τα μελάνια τα οποία τα rollerball και οι πένες έχουν μελάνια τα οποία έχουν ως βάση το νερό, έτσι να το πούμε και αυτό, δεν έχουν ως βάση κάποιο έλαιο ή κάποιο τέτοιο τέλος πάντων συνθετικό, το οποίο να στεγνώνει γρήγορα. Αυτά τα μελάνια θέλουν λίγο το χρόνο τους για να στεγνώσουν, και πρέπει το χαρτί να είναι καλό, να μην είναι απορροφητικό δηλαδή. Έτσι, δηλαδή αν γράψουμε Parker και κάνουμε αυτό, βλέπετε ότι το ρο αμέσως μόλις το τράβηξα από πάνω έδωσε. Οπότε αυτό συμβαίνει ακριβώς γιατί το χαρτί δεν απορροφά το μελάνι, και το καλό χαρτί δεν απορροφά το μελάνι. Το κακό χαρτί απορροφά το μελάνι, είναι απορροφητικό, είναι σαν το χαρτί τουαλέτας, ας πούμε. Και όταν έχουμε μελάνια που έχουν ως βάση το νερό, δεν θέλουμε να είναι απορροφητικά τα χαρτιά, γιατί γίνεται χάλι. Θέλουμε να έχουμε ένα καλό χαρτί σαν αυτό. Θα αφήσω και γι' αυτό link στην περιγραφή, αν σας ενδιαφέρει.
να ακολουθήσετε το link για το προφίλ μου στη Vendora και αυτό θα το βάλω σε μια σχετικά καλή τιμή από αυτή της αγοράς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε.